Πάω εγώ προς το σούπερ μάρκετ. Χρήστο, το Με τις πλάτες. Γιατί. Πάω εγώ στο σούπερ μάρκετ. Με τις πλάτες να μετρώνω. Με τη κοιλιά με φαγούρα. Με τις μασχάλες να μυρίζουν. Με τα πόδια να βρωμάνε. Και το μικρό φίλο. Καλά. Συνεχίζω, προχωράω. Με πιάνει μια τρελή φαγούρα. Πάω δεξιά, αριστερά, ξύνομαι σε όλα τα δέντρα. Βρίσκω μια καλή κοπέλα. Προχωράω, έχω πολευτεί. Βρίσκω μια κοπέλα ψηλή. Μου λέει, καλά, τι είσαι εσύ? Της λέω, δεν με βλέπεις να ακούσεις. Μου λέει, καλά, παίρνα μέσα και τα λέμε αυτά. Παίρνω μέσα και βλέπω κάτι καρεκλίτσες τόσο κοντές. Κι όμως ήταν 7. Της λέω, τι σκάτα είναι αυτά? Μου λέει, α, εγώ είμαι σιωνάτη. Και εδώ μένουν οι 7 νάνοι. Και της λέω, 7 νάνοι. 7 πιγκουίνοι έπρεπε να είναι, τόσοι που είναι. Μου λέει, δεν πειράζει που είναι τα πίδια. Οι κοντοί κάνουν μεγάλες εκπλήξεις. Και μπαίνει ο χίτος μέσα, πιάζει το παντελόνι, φέρει το πουλί και για να τρομάζει και φεύγει από εκεί.